Για να δούμε πού πάει αυτός ο δρόμος. Τι πάτησα. Εδώ τώρα έχω βρεθεί σε τελείως άλλη περιοχή. Όχι εκεί που μένω και εκεί που τριγυρνάω και κάνω τα βίντεο. Έχω έρθει σε μια περιοχή που είναι λίγο πιο κοντά στην Αθήνα, αλλά είναι πολύ εξοχική. Και θέλω να σου δείξω ότι σε αυτήν εδώ την περιοχή όλα αυτά τα σπίτια που βλέπεις εδώ είναι αυθαίρετα. Αυθαίρετα. Τι σημαίνει αυθαίρετο? Ότι χτίζω όπου βρω, χωρίς να σέβομαι κάποιο νόμο, χωρίς να σέβομαι τη ρημοτομία, χωρίς να σέβομαι τίποτα. Και φυσικά όλα αυτά τα σπίτια κάποια στιγμή κλήθηκαν από το κράτος να πληρώσουν νομιμοποίηση. Δηλαδή, τι σημαίνει νομιμοποίηση? Να νομιμοποιήσουν, το delivery όμως παντού, να νομιμοποιήσουν τα σπίτια, δηλαδή να τα κάνουν legal, νόμιμα. Αλλά σαν κατάσταση έχει πλάκα, γιατί είσαι στην εξοχή, νομίζω ότι είσαι σε χωριό εδώ πέρα. Γιατί είσαι πολύ κοντά στην Αθήνα. Εδώ, κοίτα, εδώ είναι ο ημιτός και πίσω από τον ημιτό, πίσω είναι η Αθήνα. Και εκεί άμα δεις, έχει περιοχές κτισμένες. Πάντως είναι όμορφα και έχει πλάκα καμιά φορά να ξεκλέβεις λίγο χρόνο εκεί που πας σε μια δουλειά, σου περισσεύει 1/4 και να ανακαλύπτεις μια καινούρια περιοχή. Και εδώ ήθελα να σου δείξω λίγο τη δύση του ηλίου, να δούμε λίγο ηλιοβασίλεμα, αλλά και να μιλάμε, αλλά όπως βλέπεις έχει πλακώσει ένα σύννεφο και από εδώ πίσω πέφτει ο ήλιος. Κοίτα τι ωραία, είμαι στο μονοπάτι της ζωής. Ποιο είναι το μονοπάτι της ζωής? Ποιο είναι το δικό σου μονοπάτι της ζωής? Αλήθεια, για γράψε μου στα σχόλια. Ποιο είναι το μονοπάτι της ζωής σου? Τώρα είναι δύσκολη αυτή η ερώτηση. Ή τι μονοπάτι θα ήθελες να πάρεις στη ζωή σου που δεν έχεις πάρει ακόμη? Αν το θέλεις πολύ, στο εύχομαι. Πολύ φάση. Ωραία η φύση, παιδιά, αλλά πρέπει και να τη φροντίζουμε. Και νομίζω ότι την έχουμε λίγο αφήσει στην τύχη της. Η άνοιξη μυρίζει. Τι ωραία εποχή. Μη μου πεις, αεροπλάνο και εδώ? Δεν μπορεί, έχω απομακρυνθεί. Είναι ψηλά. Υπάρχει περίπτωση κάτι να κυνηγάνε? Μήπως είναι να ταξιδέψω? Μήπως είναι να έρθω στη χώρα σου και να έρθεις και εσύ στη δική μου και στη δική σου και στη δική σου και στη δική σου, σε όλων σας τις χώρες? Τι ωραία θα ήταν. Έχω ταξιδέψει αρκετά, δεν έχω παράπονο στο εξωτερικό, αλλά θα ήθελα κι άλλο. Και τα τελευταία 3 χρόνια μόνο ένα ταξίδι στο εξωτερικό. Δεν μπορούσα, λόγω υποχρεώσεων, λόγω διάφορων προβλημάτων, τέλος πάντων, που δεν μπορώ να εξηγήσω εδώ πέρα, γιατί δεν είναι ο σκοπός. Και οπότε κοίτα εδώ πέρα να δεις έναν ωραίο αμπελώνα, αμπέλι. Κοίτα τι ωραία. Να το, πίσω μου. Λοιπόν, και τι άλλο? Εννοείται ότι σήμερα μάλλον περί ανέμων και υδάτων, όπως εκείνο το βίντεο, το θυμάσαι, περί ανέμων και υδάτων. Μιλάμε για όλα και για τίποτα. Να ξέρεις ότι τώρα που καλοκαιριάζει, όπως σου είχα πει σε ένα προηγούμενο βίντεο, που σου ζητούσα κιόλας να μου πεις τη γνώμη σου, αν θέλεις κάτι συγκεκριμένα πράγματα να φτιάχνω στα βίντεο, τι μπορώ να κάνω άλλο που ενδεχομένως να μην το έχω σκεφτεί ακόμα. Και σε υπερευχαριστώ γιατί με βοήθησες και με στήριξες αφάνταστα, να μπορούσα όλους να σας αγκαλιάσω, να σας πάρω μια αγκαλιά. Θέλω λοιπόν να σου πω ότι λόγω της ζέστης θα δυσκολεύομαι να βγαίνω πιο νωρίς. Οπότε τα βίντεο τώρα θα είναι λίγο πιο βραδινά, του δειλινού. Δηλαδή, ξέρεις, είναι το δειλινό, όταν πέφτει ο ήλιος.
που μεν έχει φως, αλλά αρχίζει και δροσίζει. Γιατί είμαι σίγουρη, αν έχεις έρθει στην Ελλάδα, ιδίως το καλοκαίρι, ξέρεις τι ζέστη κάνει. Και εγώ προσωπικά δεν την αντέχω. Θα μου φωνάξεις αν σου πω ότι προτιμώ το κρύο, προτιμώ το χειμώνα από ότι το καλοκαίρι? Μη με ρωτάς, δεν ξέρω. Αχ, πολύ ωραία. Λοιπόν, εντάξει, δεν θα το κρατήσω πολύ, σύντομο σήμερα. Ίσα ίσα, λίγο να ακούσεις ελληνικά και να με δεις σε ένα καινούριο μέρος και να δεις τι ωραία που είναι να περπατάς στην εξοχή. Και βασικά να μην απειλείσαι από κανένα σκυλί. Αδέσποτο. Άλλο πρόβλημα στην Ελλάδα. Αυτό είναι ένα θέμα που κάποια στιγμή πρέπει να συζητήσουμε, γιατί υπάρχουν πολλά αδέσποτα στην Ελλάδα, δυστυχώς. Πολύ ωραία. Κλείνω στο τέλος του δρόμου. Κλείνω εδώ. Δεν θα το δούμε το ηλιοβασίλεμα, δεν πειράζει. Θα πετύχουμε άλλα. Σιγά, εδώ θα κολλήσουμε. Φτάνω στο τέλος του δρόμου, πριν σε χαιρετήσω. Και γράψε μου στα σχόλια αν σ' αρέσει να περπατάς κι εσύ μέσα στη φύση, σε καμία εξοχή, αν υπάρχει εξοχή εκεί που μένεις, αν είσαι στην πόλη, αν σου λείπει η εξοχή αν είσαι σε πόλη, αν έχεις κάποιο πάρκο κοντά σου, γράψε μου. Γράψε μου ό,τι θέλεις. Ορίστε. Αυτά. Και πριν έρθει το αυτοκίνητο και έρχεται και από πάνω και από κάτω, να είσαι καλά. Την πάτησα. Και στην εξοχή αυτοκίνητα και στην εξοχή συμφόρηση. Δυστυχώς. Να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου και τα λέμε την επόμενη φορά.